Μπορείτε να ξεχωρίσετε την αλήθεια από το ψέμα? Μπορείτε να το κάνετε αυτό σε μια ταινία? Κάθε φορά που παρακολουθείτε μια ταινία ή ένα βίντεο, πολλά από αυτά που βλέπετε είναι πληροφορίες παραποιημένες. Αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Ο κόσμος του θεάματος ήταν ανέκαθεν κόσμος των παραισθήσεων. Ο Μελιέ ήταν από τους πρώτους που χρησιμοποίησε συστηματικά την εξαπάτηση στα έργα του. Ο κινηματογράφος δεν μπορεί να ξεφύγει από την πλάνη. Αυτό βεβαιώνουν κορυφαίοι θεωρητικοί του κινηματογράφου. Ο κινηματογράφος δεν μπορεί ποτέ να είναι ρεαλιστικός, όπως αναφέρουν ο Ελί Φόρ και ο Ζαν Επστάιν. Ακόμα και όταν αναφερόμαστε στο ντοκιμαντέρ, υπάρχει πάντα πίσω από την κάμερα ένας κριτής, ο οποίος καταγράφει τα γεγονότα με τη δική του υποκειμενική αλήθεια. Άλλωστε και το πιο ρεαλιστικό πλάνο μπορεί πάντα να μεταβληθεί σε κάτι διαφορετικό μέσω του μοντάζ. Δείτε για παράδειγμα αυτό το λουλούδι. Εστιάζοντας ο σκηνοθέτης στο λουλούδι, έχει τη δυνατότητα να το τοποθετήσει όπου θέλει στον κόσμο. Ο ήχος μπορεί να είναι επίσης στοιχείο εξαπάτησης. Ελέγχοντας ανεξάρτητα τον ήχο της ταινίας, μπορεί να δημιουργήσει γύρω από τον ήρωά του οποιοδήποτε ηχητικό τοπίο. Στην υγειά σας! Πού φαντάζεστε ότι διαδραματίζεται η δράση? Γιατί πιστεύουμε τον Κύριο? Τι μας πείθει για την αληθινή του ταυτότητα και τις γνώσεις του? Είναι η γραβάτα? Είναι το κουστούμι? Είναι μήπως η βιβλιοθήκη που του δίνουν κύρος και αξιοπιστία? Άμα είχαμε επίγνωση της πλάνης, σίγουρα θα χάναμε κάτι από τη μαγεία της κινούμενης εικόνας. Κίνδυνος υπάρχει μόνο αν θελήσετε να πάρετε κάποιον στα σοβαρά. Ήταν ένας Γερμανός, ένας Ιταλός και ένας Πόντιος.